το like μου να πούμε. Σου δείξα την κάρτα μου, ναι ή όχι? Έχουμε παρελθόν, παρόν και μέλλον. Έτσι, θα σε καλέσουν. Δεν κατάλαβα, δηλαδή τι με απειλείς, δηλαδή. Ορίστε. Δεν έκανα τίποτα τώρα. Ναι, άκουσε κοπελά. Όταν μπαίνεις μέσα, υποχρεωμένη να δείχνεις ταυτότητά σου. Εγώ δεν ξέρω κανένα. Τον αλωνώνε γιατί δεν τα ρώτησες, για πες μου. Περιμένετε λίγο μέχρι... Ορίστε. Σας είπα, Μία ώρα περίμενα, μία ώρα. Εντάξει, Σπασίμα, θα μπορούσα να περιμένετε Δεσποινή λίγο. σου είπα και την άλλη φορά. Έχουμε παρόν με το παιδί εδώ. Ναι, για πες μου, Έχουμε δηλαδή και τι μέλλον. σου έκανα δηλαδή. Έχουμε και μέλλον, η υπόθεση έχει τραβήξει. Δηλαδή επειδή σ' άλλα παιδιά δηλαδή σε βάνανε... Σε παρακαλώ, κατέβα να πάω στη δουλειά μου. Πώς φέρε μου τα λεπτά για να φύγω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, κατέβα. Καταλαβαίνεις. Άστο τώρα, δεν Κατέβα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί έχω κόσμο. Έτσι. Πήρε μου τα λεπτά μου για να φύγω. Θες Σου να- δείξα την κάρτα μου, Θα ναι ή όχι? κατεβείς ή δεν θα κατεβείς? Ναι. Για να μας έρθει άλλος να Περίμενε. μιλήσει διαφορά. Την έριξα την κάρτα μου, ναι ή όχι? Δεν την έριξα. Ένα λεπτό θα σου πω εγώ την έριξα. Δηλαδή με δεν την έριξα. Θα μας πούνε άλλοι αν έχω την δουλειά. Κοίταξε να δεις. Τι κοίταξε να μου βρεις την αστυνομία να μου φέρεις τώρα. Τι θα σου φέρω, εγώ θα λύσω τη διαφορά, γιατί να τη λύσω? Ωραία την κάρτα μου την έριξα, ναι ή όχι? Σε Το παρακαλώ λοιπόν, πάρα πολύ. από τη στιγμή που δεν μου δίνεις τα λεφτά πίσω να πούμε, Ναι. πόλεμο, δες πόλεμο τάξη με θα δεις αύριο τι θα γίνει. Ναι. Ωραία. Ναι. Θα Στο δεις καλό. αύριο με το μούλο τον άλλον. Μη σε νοιάζει δεν σου. Γεια. Μη σε νοιάζει και ένα σου. Γεια, Θα γεια. σε φτιάξω εγώ. Ωραία, Χαιρετώ, σου γεια. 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 Θα σου έλεγα τώρα που Γεια, δεν θα γεια, βάλεις τα γεια. Έχουμε να τραβήξουμε, μην Τι ανησυχείς. να τραβήξουμε μωρέ καραγκιότσι μωρέ. Έλα, ανησυχείς. Έτσι το πιάνω μαλάκα.